Εντάξει, κοίτα τι έχει πάνω στα τέτοια εδώ. Πέφτουν από... Δεν έχει κρατήσει το κοίταξε, τέτοιο πράγμα δεν έχω. Τι πάνε το μίσκι και έχει κάνει. Θα σπάσει τις ντοματιές τώρα. Καλέ τις ντοματιές. Ρίχνει από εδώ. Ρίχνει από εδώ προσοχή, ρίχνει και από εδώ τώρα, βλέπετε. Είναι και δύο κατευθύνσεις. Εντάξει από εκεί. Εφτά πληγές του παραόλου αυτό. Την ξεχνάς με τα χωρική, έτσι. Καλά, άμα σταματήσει, να σταμάτησε το χαλάζι, ρε. Κι όχι. Καλά, έχω έπαιξα. Και απάντησα στο τηλέφωνο. Όταν να θέλω να ξεγγέλω κάτω. Εντάξει, κοίτα τι έχει πάνω στα τέτοια εδώ. Πέφτουν από... Δεν έχει κρατήσει το... Κοίταξε, τέτοιο πράγμα δεν έχω. Τι πάνε το μίσκι και έχει κάνει. Θα σπάσει τις ντοματιές τώρα. Καλέ τις ντοματιές. Ρίχνει από εδώ. Ρίχνει από εδώ προσοχή, ρίχνει και από εδώ τώρα, βλέπετε. Είναι και δύο κατευθύνσεις. Εντάξει από εκεί. Εφτά πληγές του παραόλου αυτό. Την ξεχνάς με τα χωρική, έτσι. Καλά, άμα σταματήσει, να σταμάτησε το χαλάζι, ρε.